Ιαπωνίας που θέλεις. Ποια θέλεις? Είσαι ένας δύο Νίκο. Η Εθνική Κίνας και μας πει και ο Νίκο μετά. Πόση ώρα πάει? Πάει. Άρκεψε. Ξεκινώ με τραγούδια. Με τραγούδια. Μην ακούς κανένα. Άκου μόνο εμένα. Εδώ νικάει ένας. Ο Τσούπαρος είναι ένας. Τσούπαρος. Ο πιο διάσημος. Σόουμα, στάρ, αστέρι, φίρμα, παγκύπρια του Σίγμα τηλεόραση. Ένας και μοναδικός. Πάμε και κάτω. Πούγιακα, Μακαρένα, Σέξπον, maybe Σέξπον, Αουσκάτμα, Παπαπαραπα, Ό,τι κοιτίκι, Γιάρα Πάπα, Γιουρμα, ας έκαμουν τάντα, σαν τα μικρά παιδιά, Ο Νίκος ο Μπομπόνας είναι λάμπα του λούξου, είναι κέλης, είναι καραπλός, ανθρωπίνη του Μισελή, κουγκροσέφαλος, μουκεφάλας, πετσάτουγάρου, κατσινιόρος, κατσόσιρος, κολοσπόντζης, παπουτσοσκάς κρατάς, σπαγκουλαμένος, τσιγκούνης, Εβραίος, πίστης, Μόγγολος και πέγγι σωλήνα. Να μπουσουκάμε. Ετράμπαρε με από το Family, ένα αέριο, Ποσειδόνια, 2 λίρες ταξί, να πάρει Λάρναγα, να φέρουμε από τη Ρουμανία, τον Αραβή. Δεν συγχωρώ ποτέ, δεν το χωνεύκω, μια πατεώνας και σπαγκουλαμένος, τσιγκούνι, δειλέ, κέλι καραφλέ.